Βγει αυτό, μας κάνει. Εδώ πασάρες, κόβω, αντικατιστάς. Η ουσία ποια είναι, πάλι είναι παιχνίδι, δύο άτομα. Η μπάλα θα πει μέσα και θα γίνει το παιχνίδι μας κανονικά, αλλά ανοιχτά. Εντάξει, τι, πίκερο. Low post. Low high. Έτσι, ανοίγες, πίκερο και πας πέρα το high low. Πάμε από τον αργάρα. Πρώτη φάση τώρα πρέπει να το πάρεις όλο το script. Και έχεις τις επιλογές, που είπαμε. Μπορεί να έχεις πρώτη φάση σου, μπορεί να έχεις φάσεις εκεί, μπορεί να έχεις κέρδο. Οκ, πάμε. Αν πάρει την μπάλα στο low post, εξήγησε του μάτι. Αν πάρει την μπάλα στο low post, περιμένει και παίζει το ανάλογο παιχνίδι. Να ξέρει. Αν πάει για πίκερο, τότε δεν πάει εδώ να ανάπτυξη. Να ξέρει. Κάτσε, εγώ ξέρω τώρα. Πάμε με πίκερο. Ο Άλεξ πότε πάει πάνω. Πάμε με πίκερο. Ναι, μας θες σωστά. Εντάξει, πρέπει να ανοίξουμε. Τελείωσε. Γιατί εφόσον ανεβαίνει αυτός, αδειάζουν και ενώ.